τους καλούς μαθητές στο σχολείο. Ένα καιρό που με στέλνε η μάνα μου σχολείο, ο δασκάλος μου με βάζε στο πρώτο το τρανείο. Ο πιο καλός ο μαθητής ήσουν εσύ στην τάξη, κι οι δάσκαλοι σε είχανε στην Καρπαζιά ταράξει. Κάποτε στο τετράδιο μάθω έπαιρνα 10, κι ας στην ζωή πήρα 0, τα φταίει μια γυναίκα. Η Σερεκίδα. Ο πιο καλός ο μαθητής ήμουν εγώ στην τάξη, οι δασκαλοί με είχανε στην Καρπαζιά ταράξει. Αχ, να σε χορτάσω με τα φιλιά μου.